Λοιπόν, παιδιά μου, αφού είδαμε πως τα στρατεύματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου ειρνήθησαν να τον ακολουθήσουν στον εκπολιτισμό των Ινδιών, ας παρακολουθήσουμε σήμερα τι τρόπο επιστρέφει στην Περσία εν 425 μετά Χριστόν και αναγνωρίζεται ως Θεός από τα ελληνικές πολιτείες. Ως ήδη γνωρίζουμε. Μη μιλάτε και μην αποσπάρετε την προσοχή σας! Συγκεντρωθείτε και δείξτε τον ευρύτο μπροστά μας με το θέμα! Όχι, δεν θέλω να ακούσω τίποτα! Ησυχία και προσέχετε να το καταλάβετε! Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν, όπως οφείλετε να ενθυμίστε, κληρονόμος των Αχαιμενιδών. Ήθελε λοιπόν να μεταχειρίζεται τους νέους του υπηκόους κατ' ίσον τρόπον με τους παλαιούς. Ως εκ τούτου, συστήνει μακεδονική τάξη μεριανών, ομού με την αριστοκρατία των Περσών. Και ειδού, μεγάλο επίπεδο σχέδιων τίθεται με εφαρμογή. Πρόκειται για τους γάμους. Πρόκειται για τους γάμους των Ζούσων. Προσέχετε λίγο παταθή. Θα σου τσακίσω τα χέρια. Θα σου σπάσω το χάρακα στην πλάτη. Είναι η πολλωστή φορά που σε παρατηρώ. Τι ήταν λοιπόν αυτή η γάμη των Ζούσων? Οραματίστη ο Μέγας αυτός Έλληνα. Ο ενδοξότερος των αρχαίων ημών προγόνων. 10.000 στρατιωτών ερχοντες γάμου κοινωνίας με τα εισαρρύθμονα ετησών, οι οποίοι ανήκουν στα ανωτέρας κοινωνικής τάξης της περσικής κοινωνίας. Ο ίδιος Νεομένας Αλέξανδρος νυμφεύεται την κόρη του Δαρρίου. Προσέξτε. Τη σπουδαία αυτήν παραχώρηση του ευγενούς ημίθεου προς τους ελεηνούς βαρβάρους. Αναλογιστείτε. Οποία τιμή υπήρξε για αυτούς να γίνουν ομόιμοι των ευγενών Ελλήνων. Διότι οι Έλληνες ήσαν, είναι και έσονται. Οι φωτοδότες του πολιτισμού διολόκληρων των κόσμων. Οι Έλληνες δια του Μεγάλου Αλεξάνδρου μετέφεραν τη θάβα του εκτιθρωτικού του πολιτισμού εις τα βάθη της Βαρβαρικής Ασίας. Ως αργότερο ο Μεθόδιος και ο Κύριλλος συνήταξαν τα γράμματα εις την άξες των φιλίων των Ρώσων. Ακούραστοι οι πολιτιστές! Αυτοί που οικοδόμησαν τον ελληνοξικιαλικό πολιτισμό. Εκείνον ο οποίος εγέννησε τους Παρθενώνας, τους Περικλίδας, τους Σοφοκλίδας, τους Κολοκοτρώνιδες, τους Καραϊσκάκηδες, τον Λεωνίδα και τους Τρακόσους, τα τόσα και τα τόσα κοντινά παραδείγματα και τους αιώνες και τροφόμετρα της φυλής μας. Λοιπόν, επειδή κάποιοι εδώ μέσα έχουν για να γελάσουν, αύριο θα μου φέρετε να μην 600 φορές τη φράση «Είμαι περήφανος που είμαι Έλλην». Εσύ ειδικά παντάζε 1600. Και πού οδηγούμεθα σήμερα? Προποιού δε μόνο εκείνη του φαινομένου. Μυριάδες οι εχθροί της πατρίδος. Μυριάδες. Μυριάδες και προδότες. Θα παραμείνουμε να παθείς. Λέω, θα παραμείνουμε να παθείς. Θα τους αφήσουμε να υποσκάπτουν τα θεμέλια του μεγαλοπρεπούς οικοδομήματος που λέγεται Ελλάς. Όχι, πατριώτες. Δεν θα τους αφήσουμε. Δεν θα τους επιτρέψουμε. Θα τους βγάλουμε τα νύχια με τα ανάγκες. Θα τους γδάρουμε το δέρμα. Με σύρμα καυτό. Και θα βάλουμε αλάτι στις πληγές τους. Τα μάτια θα τους βγάλουμε και θα τους σουβλήσουμε. Όπως οι Τούρκοι τον Αθανάσιο Διάκο. Αργά, αργά και πόνος τους να παρατείνεται. Για να έχουν τον καιρό να σκέφτονται και να μετανοούν. Πάνω το με τους πρέπει πατριώτες. Πατριώτες. Πώς είναι εδώ μέσα πρόφερε τι σημαίνει αυτή η λέξη. Πατριώτες. Να τους βγάλουμε τα μάτια. Να τους λιανίσουμε τα κόκαλα. Να πήξουν το αποστέμα τους. Δεν θα μείνει ούτε ένας. Θα τους ξεκυλιάσουμε. Εδώ είναι Ελλάδα! Ελλάδα! Προδότες, προδότες, προδότες παντού. Όλοι είναι προδότες, όλοι. Όλοι